Τα κορίτσια θα γίνουν με μαθηματική ακρίβεια τα περισσότερα πορνίδια. Θέλω να μου πεις τι ψέμα έχεις κρύψει από πρώην σου. Είχα σχέση 5 μήνες με ένα παιδί και τον απάτησα με τον κολλητό. Μου είπε να βγούμε και του είπα ότι έχω να πάω κάπου με τους δικούς μου. Ενώ στη τελική βγήκα με το φίλο του. Είχα πει ότι θα βγω με την κολλητή μου και στη τελική είχα βγει με ένα άλλο αγόρι. Και έγινε ό,τι έγινε. Και συνέχιζα να είμαι μαζί του χωρίς να έχει συμβεί τίποτα. Τα αγοράκια θηλυπρεπή και μαλφακά. Ότι έχω πατήσει 15 φορές. Ποιο λόγο να το έχεις κάνει αυτό? Θεωρώ ήθελα να δοκιμάσω κάτι καινούριο. Καινούριο πως τι? Ηλικίες, μεγέθη. Μια αποτυχημένη σχέση θα διαδέχεται την άλλη. Αστασί και όταν ακούς για τριωδικό Θεό, θα κοροϊδεύεις, θα ηρωνεύεσαι, θα σαρκάζεις. Jesus! He said Jesus what? I appreciate Jesus. Ma'am, do you know? My friends, don't you ever think to yourself that Jesus, don't you ever think to yourself, where am I going to end up if I were to die today? Where is my afterlife?